δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Αυτό είναι το χωριό Αυγόνημα. Η διαδρομή από τη Χίο μέχρι αυτό το χωριό είναι από τις πιο μαγευτικές διαδρομές στη Χίο. Όλη η περιοχή είναι καταπράσινη. Κοιτάξτε πόσο πράσινο έχει. Κοιτάξτε πόσο πυκνό πράσινο έχει. Όλη η διαδρομή είναι έτσι σχεδόν. Ένα πανέμορφο χωριό, γαστροχωριό θα έλεγα, με πύργους, και ακριβώς από κάτω είναι μία από τις καλύτερες παραλίες της Χίου, η παραλία της Ελίντα.